Είναι μια πραγματικά ξαφνιαστική εμπειρία. Όλα αυτά τα μισοθαμμένα ερείπια ενός κόσμου κατοικημένου άλλοτε από θεσπέσια πλάσματα και από ματαιότητες. Ένας κόσμος που αποκαλύπτεται μπροστά σου με απερίγραπτη ομορφιά. Μας αποκαλύπτει παράλληλα τη μαγεία της τεχνολογίας, τον τρόπο που ένας σκηνοθέτης μπορεί με τρόπο υπέροχο να εκμεταλλευτεί οτιδήποτε προκειμένου να φτάσει σε ένα τόσο σημαντικό αποτέλεσμα. Πραγματικά δεν μπορούσα καθόλου να μείνω ήρεμος μετά. Συνέχεια ερχότανε και ξαναερχότανε στο μυαλό μου σαν μια ζωγραφιά που αξίζει να τη θυμάσαι, σαν μια αλήθεια. Αλήθεια, σαν κάτι που δεν έχει σχέση με τη λύθη, που αξίζει να μένει στη ρίζα του νου. Πάντοτε σκεφτόμουν πώς μπορεί να πραγματοθεί μια ζωντανεμένη σκηνογραφία. Πάντοτε σκεφτόμουν πώς μπορεί να πραγματοθεί μια θαυμαστή περιπλάνηση σε πράγματα που μάθαμε μόνο να μας διηγούνται, σε θέματα του ονείρου και του παραμυθιού. Αυτό που είδα έχει άμεση σχέση με αυτό. Σε καλεί να πας κοντά του και να χαθείς μέσα σε σχήματα και χρώματα που δεν υπάρχουν γύρω σου, που υπάρχουν μονάχα μέσα στις καρδιές των ανθρώπων.